Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί με συναδέλφους από πολλές γωνιές του πλανήτη το ενδεχόμενο να στηθεί μια καινούρια υποδομή η οποία να απαντάει στις ανάγκες για την έρευνα στον τομέα της παλαιοντολογίας. Πολλοί θα νομίζουν ότι αυτός ο τομέας είναι αρκετά ειδικός και πιθανότατα δεν θα ενδιέφερε πολλούς, αλλά αυτό που διαπιστώσαμε είναι ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη δραστηριότητα αυτή της κατανόησης του γενετικού μας background και υπάρχει και μια βαθιά ανάγκη η οποία είναι κοινή σε όλους τους ανθρώπους του να καταλάβουμε ποιοι είμαστε και το από πού ερχόμαστε. Έτσι, σε αυτή τη βάση ελπίζουμε ότι σύντομα θα έχουμε την ευκαιρία να καταστρώσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα το υποβάλουμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για έγκριση για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτή την κοινή δραστηριότητα. Και έχει το εξαιρετικά ενδιαφέρον φαινόμενο να συμμετέχουν άνθρωποι που είναι ειδικοί, είναι δραστήριοι σε ερευνητικές υποδομές από πραγματικά πολλές διαφορετικές μεριές του πλανήτη. Από την Αυστραλία, από την Νότια Αφρική, από την Αμερική, και αυτό μας δίνει μια καινούρια οπτική όλους εμάς που ασχοληθήκαμε με τις ευρωπαϊκές υποδομές για το πώς θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε την συνεργασία μας και να δούμε αυτές τις δραστηριότητες σαν παγκόσμιες δραστηριότητες και να σχεδιάσουμε την έρευνά μας και την ανάπτυξη των υποδομών αυτών σε παγκόσμια βάση.